Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Και οι φωνές. Απατεών. Για να μην είναι άλλο μεγάλη. Ρε πουλημένα στον αρχηγό πρώτα. Κάτσε, πρέπει να... Όχι μελετήσεις. Μην κουλιέσαι πολύ. Δεξιέρι στο αριστερό. Άντε, ραβωνιάζε το Μαξιμίλιανο. Αραβωνίζεται, είπε Ο δούλος του Μαξιμίλιανο. Η δούλη του Θεού. Και σε ένα Κουμπάρε Σωτήρη, συγγνώμη, δεν πρόλαβα την κίνηση. Είναι και η κίνηση. Εκεί τώρα, ωραία. Και ούτε του γαμπού την κίνηση. Ναι, σε και σου πέντα. Άντε να ζήσει. Άντε, άξιος. Να ζήσει. Άντε να ξεγόνει. Και δεν σηκώνουνε τώρα. Παντάξιος κουμπάρε. Άντε κουμπάρε. Παντάξιος. Να ζήσετε. Ό,τι Μα που λείπει η Σιλβία έτσι όπως το κάναμε. Ναι μωρέ. Και στο γάμο θα λείπει. Αυτό είναι. Παντάξιος και στο γάμο. Είναι στην Γαλλία. Το καλοκαίρι. Τότε πώς θα τους παντρέψετε. Αφού λέτε. Εγώ τι κάνω, ανταυτού αλφα. Δώσ' της και το άλλο. Σε Τι ώρα ήταν να σας πω ευτυχισμένοι, αγαπημένοι. Και το άλλο. Το ανιψούδι μου. Λοιπόν, κάτι φορά. Φοράμε, μια χαρά.